Βιβλία, βιβλία, βιβλία. Σήμερα θα σας μιλήσω για το αντίπαλο δέος της Ρεμπέκα Ροζ από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Πρωταγωνιστές του βιβλίου, δύο ανταγωνιστές στην εφημερίδα Outh Gazette για το ποιος θα πάρει δική του στήλη. Η Άιρις με έναν αδερφό που έχει φύγει για να πολεμήσει στο πλευρό της θεάς Ένβα και μια μητέρα αλκοολική, και ο Ρόμαν από την άλλη γόνος νεόπλουτης οικογένειας, αψεγάδιαστος στα μάτια της, ο οποίος όμως κρύβει καλά τις δικές του πληγές, το θάνατο της αδερφής του αλλά και τον ψυχολογικό εκβιασμό του πατέρα του. Ο Ρόμαν λαμβάνει κατά λάθος τα γράμματα που εκείνη προορίζει για τον αδελφό της στο μέτωπο και ξεκινάει μεταξύ τους μια ανώνυμη στην ουσία επικοινωνία που θα φέρει ανατροπές. Το βιβλίο στην αρχή του δεν μου κέντρισε το ενδιαφέρον, αλλά ευτυχώς το συνέχισα, γιατί στην πορεία εξελίχθηκε σε μια πολύ όμορφη και ρομαντική ιστορία σαν παραμύθι. Περιμένω λοιπόν με ανυπομονησία το δεύτερο βιβλίο της σειράς. 4 στα 5 αστέρια για την Ρεμπέκα Ροζ και το αντίπαλο δέος της από τις εκδόσεις Ψυχογιός.